Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα Unfold. Με αφορμή λοιπόν το Πάσχα που πλησιάζει, αποφασίσαμε να μιλήσουμε για τα οικογενειακά τραπέζια. Αγαπημένο κεφάλαιο. Καταρχάς, πόσες ατάκες ακούμε στα οικογενειακά τραπέζια που είναι πάρα πολύ κλασικές. Ναι. Από εμφάνιση, σχόλια για την εμφάνιση, σχόλια για το αν παχύναμε δυνατήσαμε, σχόλια για το αν παντρευτήκαμε δεν παντρευτήκαμε, αν χωρίσαμε ή όχι, αν θα κάνουμε παιδιά. Αυτό πολύ ωραίο. Αν αλλάξουμε δουλειά, αν είμαστε ακόμη εκεί, με αυτά τα λεφτά. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Ή δεν έλεγες ότι θα κάνεις κάτι, πώς και δεν το έκανες τελικά. Και εκεί σαν να σου τριγκάρονται όλα, γιατί λες τώρα πού έχω έρθει. Είναι σαν υπάρχει ένα ετήσιο checklist που παίρνουμε και λέμε δεν άλλαξε δουλειά, μετακόμισε. Και όλη αυτή η αντιμετώπιση που έχει να κάνει ότι πρέπει να μπω και να αιτιολογηθώ ή να απολογηθώ μάλλον για όλα αυτά, για το τι έκανα, τι δεν έκανα, αν είναι όλα αυτά σύμφωνα με αυτά που χρειάζονται οι άλλοι να κάνω, είναι μια πάρα πολύ ωραία παγίδα, γιατί είναι ξαφνικά σαν να είμαστε και πάλι 12 και πρέπει να μπούμε και να λειτουργήσουμε έτσι, όσο χρονών και αν είμαστε στο τώρα. Αισθάνομαι ότι έχει να κάνει πολύ με την επάρκεια. Μάλλον αυτός νιώθω ότι είναι ο πυρήνας. Έκανες αυτό, άρα είσαι αρκετή. Δεν το έκανες, υστερείς. Και ίσως και ο παιδικός μας εαυτός να αναζητά αυτή την επικύρωση και την... Ναι, νομίζω. Το ότι ψάχνουμε και μια επικύρωση. Ψάχνουμε σε αυτή την περίπτωση που συζητάμε τώρα, γιατί υπάρχουν και τραπέζια που είναι πολύ υγιή και λειτουργικά και δεν υπάρχει όλη αυτή η βαβούρα, να την πω έτσι. Αλλά όλο αυτό το να είμαι αρκετή, και με ποια κριτήρια να είμαι αρκετή? Με τα δικά μου κριτήρια για το τι θέλω εγώ να είμαι ή για το τι θέλει η οικογένειά μου να είμαι? Νομίζω ότι έχει να κάνει με τις προσδοκίες που έχουν οι άλλοι και βάσει αυτών των προσδοκιών αισθάνομαι κι εγώ ότι πρέπει να πάω με αυτές και κάπως να ανταποκριθώ, αλλιώς δεν είμαι αρκετός ή αρκετή. Δηλαδή κάπως σαν να φεύγει η ελεύθερη βούληση και η επιθυμία του ανθρώπου και όταν βρίσκομαι σε αυτό το οικογενειακό περιβάλλον πρέπει να ανταποκρίνομαι σε αυτά που οι άλλοι θέλουν από εμένα να κάνω στη ζωή μου, άρα το μου μπαίνει σε μια παρένθεση και είναι η ζωή που οι άλλοι ονειρεύονται και θα ήθελαν για μένα. Νομίζω πως αν δεν έχω διαφοροποιηθεί πλήρως και αν δεν έχω εγώ στοιχειοθετήσει, τι να πω, το αξιακό μου σύστημα να πω, τους στόχους που θέλω να έχω για τη ζωή μου να πω, οτιδήποτε είναι αυτό, θα υπάρχει ένα κατάλοιπο μέσα μου που μέσα σε αυτό το κατάλοιπο θα πάει ο μπαμπάς μου και θα κάτσει. Και εκεί είναι που το κουμπί θα πατηθεί τόσο πολύ και θα ενοχληθώ τόσο πολύ. Αν εγώ είχα διαφοροποιηθεί και είχα αποτάξει από πάνω με αυτό που ο μπαμπάς μου θέλει να δει σε μένα, τη δουλειά που ο μπαμπάς μου θέλει να κάνω και όχι αυτή που θέλω να κάνω εγώ. Αν λοιπόν έχω πάρει απόσταση από αυτό και έχω αποφασίσει ότι πλέον δεν με ορίζει, δεν με επηρεάζει, νομίζω πως ό,τι και να πει ο μπαμπάς, κάπως δεν θα μου πατήσει πια αυτό το κουμπί. Είναι δύσκολο πάντως να συμβεί αυτή η διαφοροποίηση. Γιατί γεωγραφικά, ας πούμε, μπορεί να συμβαίνει, σε κάποια κομμάτια μπορεί να συμβαίνει, αλλά στο πώς αλληλεπιδρά το μέσα μου με το μέσα μου σαν παιδί, ας πούμε, δεν είναι πάρα πολύ εύκολο να υπάρξει αυτή η αποσύνδεση πάντα. Οπότε γι' αυτό είναι και πιο οικείο και εύκολο να μπω στη θέση που ήμουν σαν παιδί όταν έρχομαι σε επαφή με την οικογένειά μου. Γιατί κάπως εκεί πέρα υπάρχουν και ρόλοι παγιωμένοι, υπάρχουν θέσεις παγιωμένες που είναι δύσκολο να αποκλίνω και να φύγω από αυτές, όσο χρονών και αν είμαι, όσο και αν έχω προοδεύσει στη ζωή μου, όσο και αν έχω εξελιχθεί κτλ. Είναι σαν να μπαίνω, ας πούμε, σε αυτό το σπίτι, σε αυτό το χώρο και πάντα να αντιμετωπίζουμε σαν να είμαι το μικρό παιδί, χωρίς να έχει περάσει μία μέρα και να μην έχει αλλάξει τίποτα. Μα η οικογένεια είναι το πρώτο σύστημα μέσα στο οποίο μεγαλώνουμε και η προσωπικότητά μας διαμορφώνεται και από τις ανάγκες αυτής της οικογένειας. Γιατί πάντοτε όλοι μας σε ένα σύστημα χρειάζεται να έχουμε τον ρόλο και τη θέση η οποία εξυπηρετεί την ισορροπία αυτού του συστήματος. Όταν εγώ φύγω από το σύστημα το οικογενειακό και πάω να ζήσω τη ζωή μου έξω από αυτό, προσαρμόζομαι διαφορετικά στις διαφορετικές συνθήκες. Δηλαδή, φτιάχνω μια καινούργια οικογένεια δική μου, με τις φίλες μου, στο εργασιακό μου περιβάλλον. Έχω άλλα συστήματα. Λειτουργώ διαφορετικά εκεί. Γυρνώντας στο οικογενειακό μου σύστημα, στα οικογενειακά τραπέζια, ας πούμε, με αφορμή τα οικογενειακά τραπέζια, παθαίνω μια παλινδρόμηση στον παιδικό μου ρόλο. Γιατί το σύστημά μου, το σύστημα το οικογενειακό, λειτουργούσε με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Και εγώ πάω εκεί
για να έρθει η ισορροπία αυτού του τρόπου ξανά. Το πολύ εντυπωσιακό βέβαια είναι ότι ακόμη κι αν λείπω από αυτό το οικογενειακό σύστημα, αυτό το σύστημα που απομένει, ας πούμε, είτε είναι οι γονείς, ας πούμε, κάποιος αδερφός ή οτιδήποτε, έχει ήδη βρει έναν τρόπο για να λειτουργεί και γι' αυτό επιβιώνει. Ωστόσο, όταν έρχεται αυτό το μέλος που λείπει, ας πούμε, σε εισαγωγικά, τότε πράγματι το σύστημα μπαίνει στον προηγούμενο τρόπο λειτουργίας του. Οπότε όποια διαφοροποίηση, όποια εξέλιξη και αν έχει συμβεί, είναι σαν να μην έχει συμβεί εκείνη την ώρα. Και ακόμη και για το άτομο για κάποιον που μπορεί να κάνει, ας πούμε, και ψυχοθεραπεία και να δουλεύει αυτά τα κομμάτια με τον εαυτό του, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι θα πετύχει το να μείνει διαφοροποιημένο όταν έρχεται σε επαφή και με την οικογένειά του εννοώ και να διατηρήσει αυτόν τον ρόλο, τον καινούριο του ρόλο. Βέβαια, σε αυτό που είπες, πολλές φορές μπορεί όντως αν δεν έχουμε μπει σε αυτή τη διαδικασία της διαφοροποίησης, να μην αλλάζουμε απαραίτητα τους ρόλους μας και να εμπλεκόμαστε σε συστήματα με παρόμοιο τρόπο με αυτόν που έχουμε μάθει και μας είναι πιο οικείος. Νομίζω άλλωστε ότι το οικείο πάντα κάπως κερδίζει με έναν τρόπο. Αισθάνομαι όμως ότι σχετικά με αυτό που είπες πριν, Ματίλντα, ο ρόλος που κατέχουμε στην οικογένειά μας είναι και ο ρόλος που μας δόθηκε σε αυτή την ίδια οικογένεια. Και μέσα από αυτό το ρόλο αισθάνομαι πολλές φορές ότι τον κουβαλάμε και μέσα από εκεί αλληλεπιδρούμε με άλλους ανθρώπους και μπαίνουμε σε σχέσεις με αυτό το ρόλο, μπαίνουμε σε άλλα συστήματα με αυτό το ρόλο. Γιατί συνήθως, όπως μπήκες στην οικογένεια και όπως υπήρξες στην οικογένεια, έτσι θα πας και να υπάρξεις και να μπεις μέσα σε μια άλλη σχέση. Υπάρχει σίγουρα μια μεγάλη πιθανότητα να συμβεί αυτό ή πολλές φορές μπορεί χωρίς να έχει προκύψει μια διεργασία για το τι ρόλο είχα, πώς αισθανόμουν μέσα σε αυτόν τον ρόλο, να μπω λίγο βιαστικά, ας πούμε, να αναλάβω έναν άλλον ρόλο, προκειμένου να δείξω ότι με έναν τρόπο έχω διαφοροποιηθεί και δεν ζω μέσα από αυτόν τον ρόλο σε όποια άλλη σχέση μου. Και αυτό μπορεί να μην γίνεται καν συνειδητά, έτσι. Ναι, ή και το να αναπαράγω το ρόλο γιατί δεν έχω στοιχειοθετήσει ό,τι συνέβη στην οικογένειά μου και πώς αυτό με διαμόρφωσε, πάλι μπορεί να γίνει. Μη συνειδητά. Βγαίνοντας από αυτό το σύστημα, μπορεί να διαφοροποιηθούμε ή μπορεί να μας είναι πιο εύκολο να διαφοροποιηθούμε. Δηλαδή, ενώ μπορεί να έχουμε ίδιο ρόλο στους φίλους μας, δηλαδή, αν στην οικογένειά μου θυματοποιούμε και με φίλους, θυματοποιούμε και στην εργασία μου κλπ. Είναι πιο εύκολο να διαφοροποιηθούμε σε άλλα συστήματα τα οποία δεν μας έχουν δομήσει, παρά στην οικογένειά μας. Και έτσι, όταν γυρνάμε στην οικογένειά μας πατιούνται πολύ πιο εύκολα τα κουμπιά, γιατί εκεί υπάρχει μια πολύ συγκεκριμένη ισορροπία. Αυτή όπου εγώ είμαι θύμα και οι άλλοι έχουν τους αντίστοιχους ρόλους που εξυπηρετούν το να είμαι εγώ θύμα. Προσωπικά, ένας από τους λόγους που ήθελα να θίξουμε και τα οικογενειακά τραπέζια και την ελληνική οικογένεια εν γέννη, είναι γιατί στην αντίληψή μου είναι ένας πολύ στενός κλειός η ελληνική οικογένεια. Και το ζήτημα, νιώθω, είναι βαθιά πολιτισμικό. Δεν είμαστε σε μια διαφορετική κοινωνία. Όλοι ξέρουμε πάνω κάτω πώς είναι η ελληνική κοινωνία. Είναι πολύ συγκεκριμένη η οικογένεια πολλές φορές, επειδή υπάρχει αυτή η αντίληψη της οικογένειας ως κάτι ιερό. Ως κάτι ιερό, ακριβώς. Είναι θέμα ιερότητας. Σε αυτό το ιερό απέναντι πάντα νομίζω έχουμε υποχρεώσεις και πάντα έχουμε κανόνες και υπάρχει μια αυστηρότητα και μια... όχι εγκύλωση. Συγκεκριμενοποίηση, ας πούμε, το τι πρέπει να κάνω. Ένα παγιωμένο. Σαν να υπάρχει άγκυρα εκεί. Να μην μπορώ να φύγω. Να μην μπορώ να φύγω και ο τρόπος που πρέπει να φερθώ πρέπει να είναι πολύ συγκεκριμένος για να δείξω σεβασμό, για να μην φύγω, γιατί είναι το σημαντικότερο πλαίσιο που έχω στη ζωή μου. Δεν είναι όλοι οι πολιτισμοί έτσι, αλλά ο ελληνικός είναι βαθιά οικογενειακό, κεντρικός. Νομίζω ότι είναι και πολύ χαρακτηριστικό το ότι, ας πούμε, θα σε ρωτήσει, ξέρω εγώ, κάποιος τι θα κάνεις το Πάσχα, ας πούμε, με την οικογενειακά. Ναι, είναι δηλαδή είναι πολύ στάνταρ στις περισσότερες περιπτώσεις τουλάχιστον ότι τις γιορτές θα είμαι με την οικογένειά μου. Και αυτό είναι και ένα δείγμα όχι μόνο της ιερότητας, αλλά και του πόσο αγκυλωμένοι κάπως είμαστε στο τι πρέπει να κάνουμε και το πώς πρέπει να στεκόμαστε απέναντι στην οικογένειά μας. Και τι μπορεί να συμβεί αν ένα παιδί γυρίσει να πει ότι εγώ φέτος θέλω να πάω με τις φίλες, με τον σύντροφό μου, με την οικογένειά μου, κάπου ένα ταξίδι στο εξωτερικό. Ας πούμε, έχω μια εβδομάδα το Πάσχα να πάω κάπου. Και η οικογένεια είναι
Και τι, δεν θα κάνουμε γιορτές μαζί? Ναι. Δεν θα έρθεις? Υπάρχει εκεί πέρα μια ένταση. Ναι. Αν διαφοροποιηθώ δηλαδή από αυτή την. Αν δεν ικανοποιήσω αυτή την προσδοκία, τι θα γίνει? Δεν ξέρω αν θα κάνουν όλες οι οικογένειες έτσι. Σίγουρα. Αλλά προφανώς. Αλλά σκέφτομαι εδώ ότι συνηθίζεται πάρα πολύ αλίμονο με τη θρησκεία. Δηλαδή, οι γιορτές όταν θα έρθουν για τα Χριστούγεννα, για το Πάσχα, η ιερότητα της οικογένειας. Για μένα συνηθίζεται και με την ιερότητα της θρησκείας. Αυτό που συμβαίνει σίγουρα νομίζω στα οικογενειακά τραπέζια είναι ότι στην πραγματικότητα λειτουργούν ως μία μικρογραφία του συστήματος. Ενώ υπάρχει η πατρική οικογένεια, για παράδειγμα μία τετραμελής οικογένεια, συνήθως στα τραπέζια βρίσκεται μαζί η ευρύτερη οικογένεια. Οπότε δηλαδή θα είναι γιαγιά, παππούς, κάποιος θείος, κάποια θεία, ξαδέρφια κτλ. Είναι εκτεταμένο το πράγμα. Και αυτό που συμβαίνει σε τέτοιες περιπτώσεις, επειδή ακριβώς μαζεύονται πολλές οικογένειες, να το πούμε έτσι, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το πώς γίνεται η ανακατανομή πολλές φορές των ρόλων. Οι κανόνες που υπάρχουν. Για μένα οι κανόνες είναι πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα, γιατί προφανώς το κάθε σύστημα έχει τους δικούς του κανόνες. Ωστόσο αυτό που συμβαίνει σε τραπέζια, όπως το συζητάμε, είναι το ότι παρατηρούμε πάρα πολύ την ιεραρχία. Ποιανής οικογένειας οι κανόνες θα ακουστούν. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι, γιατί ενώ στην πατρική οικογένεια μπορεί να ακούγεται του μπαμπά, για παράδειγμα, ή της μαμάς, μπορεί να μην υπάρχει η ίδια ορατότητα στο ποιος καθορίζει αυτούς τους κανόνες, όταν, για παράδειγμα, υπάρχει η γιαγιά και ο παππούς. Δηλαδή, εκεί μπορεί ο μπαμπάς ή η μαμά να αποσυρθούν και να υπερισχύουν οι κανόνες που δίνονται. Και όταν λέω τέτοιους κανόνες, εννοώ, την ώρα του φαγητού. Για παράδειγμα, ποιος θα στρώσει το τραπέζι, ποιος θα βοηθήσει. Βέβαια. Είναι φοβερό αυτό με τις θέσεις. Ναι. Είναι εξαιρετικό παράδειγμα που δείχνει όχι μόνο την ιεραρχία του ατόμου στο σύστημα, μπορεί να δείξει πάρα πολύ και τις συμμαχίες που μπορεί να υπάρχουν ανάμεσα στα μέλη. Ποιοι κάθονται, δίπλα-δίπλα. Γιατί δεν είναι απαραίτητο ότι όλη η οικογένεια θα παραταχθεί απέναντι άλλοι, παραδίπλα οι άλλοι. Αυτό το ανακάτεμα, που συμβαίνει, έχει να μας δείξει και αυτό πάρα πολλά για το πώς εμπλέκονται τα μέλη. Και έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό που λες, ότι όταν πάμε στο οικογενειακό τραπέζι, ξαφνικά ισχύουν οι κανόνες του παππού και της γιαγιάς. Όχι απαραίτητα, όχι για όλες τις οικογένειες. Ναι, ένα παράδειγμα. Αλλά στις οικογένειες που συμβαίνει αυτό, έχει ενδιαφέρον να δούμε πώς και οι γονείς προσαρμόζονται στους κανόνες της πατρικής τους οικογένειας. Ναι. Δηλαδή, πώς εμείς μπορεί να γυρνάμε στα τραπέζια των γονιών και να ακολουθούμε εκεί τους κανόνες και το σύστημά μας και να γυρνάμε στον παλιό μας παιδικό εαυτό εισαγωγικά. Έτσι και οι γονείς μας, όταν γυρνάνε με τους γονείς τους, κάνουν κάτι αντίστοιχο. Οπότε χρειάζεται να δούμε και εμείς τι θέση έχουμε μέσα σε αυτό το σύστημα. Ή αν έχουμε παιδιά, τι θέση παίρνουμε σε σχέση με το όταν δεν υπάρχουν οι γονείς μας και όταν υπάρχουν. Είναι σίγουρα διαγενειακό όλο αυτό, και όπως το είπες ακριβώς, φαίνεται ότι αυτός που έχει και μια μεγαλύτερη θέση ισχύως, με την έννοια γονιός, θα μπει στο ρόλο του παιδιού, το παιδί που μπορεί να έχει διαφοροποιηθεί θα μπει στο ρόλο του παιδιού. Δηλαδή υπάρχει μια μετακίνηση σαν προς τα πίσω. Παλινδρόμηση. Ναι, στους ρόλους ακριβώς. Οπότε εκεί πέρα μπορούμε να δούμε και πάρα πολύ με πόση ευκολία συνήθως κάνουμε αυτή την παραχώρηση στον ρόλο που κάποτε είχαμε. Μπορεί πολύ συχνά να συμβαίνει και το αντίθετο. Δηλαδή, ο γονέας, ο παππούς ή η γιαγιά, να συρρικνώνεται και να υπερισχύει ο ρόλος του γιου ή της κόρης και το πώς εκείνοι προσαρμόζουν ή πώς λειτουργούν την οικογένειά τους. Το τι συμβαίνει εξαρτάται από την κάθε οικογένεια. Δηλαδή, εμείς πιάνουμε κάποια παραδείγματα ότι μπορεί οι παππούδες να θέτουν τους κανόνες ή μπορεί τα παιδιά να θέτουν τους κανόνες. Αυτό εξαρτάται, είναι πολύ εξατομικευμένο. Τα παιδιά εννοείς οι γονείς. Μιλάμε σε 3 γενιές. Το έχεις τώρα στο μυαλό. Όχι απαραίτητα σε 3 γενιές, ότι και σε 2 γενιές. Μπορεί ένας πατέρας, ειδικά αν έχει μεγαλώσει πολύ και έχει αρχίσει να γυρνάει, να αφήνει λίγο τα ενία στο γιο. Και ξαφνικά ο γιος, από εκεί που ήταν ο μπαμπάς, ο κανόνας, να το πω έτσι, της οικογένειας, ξαφνικά να γίνεται ο γιος ή η κόρη και να παίρνει τα ενία. Τη γραμμή εννοείς. Ακριβώς.
όντως συμφωνώ πολύ σε αυτό, το ότι δεν είναι κάτι στάνταρ που συμβαίνει, όπως και σε οτιδήποτε άλλο δηλαδή. Θα ήθελα ωστόσο, σε σχέση με αυτό που λέγαμε, να συμπληρώσω και το κομμάτι των υποσυστημάτων. Συνήθως όταν μιλάμε σε μια οικογένεια, όπως είπαμε πριν, τετραμελή για παράδειγμα, διακρίνουμε ας πούμε τα υποσυστήματα, το συζυγικό ή το γονεϊκό, των αδερφών κτλ. Αυτό που συμβαίνει στα υποσυστήματα, σε ευρύτερη οικογένεια, είναι το ότι πάρα πολύ εύκολα μπορούμε να δούμε το ποιος στέκεται ουσιαστικά δίπλα σε ποιον, ας πούμε. Δηλαδή δεν είναι απαραίτητο ότι θα πηγαίνουν μαζί, ας πούμε, οι γονείς από κάθε οικογένεια, τα παιδιά από κάθε οικογένεια. Μπορεί να υπάρχει αυτό το μπέρδεμα, ας πούμε, στο ότι ένα παιδί από εδώ, μία θεία από εκεί κτλ. Να δημιουργούνται αυτά τα υποσυστήματα και τα τρίγωνα με έναν τρόπο που αυτό που συμβαίνει όμως στα οικογενειακά τραπέζια είναι ότι υπάρχει το ελεύθερο να είναι ορατά. Τι εννοώ με αυτό? Για παράδειγμα, μπορούν να υπάρχουν τα ίδια ακριβώς τρίγωνα, ανεξάρτητα από το αν υπάρχει κάποιο οικογενειακό τραπέζι. Ένας παππούς, για παράδειγμα, που μιλάει με την κόρη και δίνει κατευθυντήριες γραμμές σε σχέση με το γιο της κόρης. Και να λέει ότι ξέρεις, κάνει αυτό, να δίνει εκείνος τους κανόνες. Σε ένα οικογενειακό τραπέζι συνήθως αυτό αποκαλύπτεται. Και γίνεται πλέον ορατό από όλους. Γιατί εκείνη την ώρα, ας πούμε, που θα τρώνε όλοι μαζί, θα πει καλά, πες κάτι ρε παιδί μου, αφού βλέπεις ότι πίνει, ξέρω εγώ, παραπάνω μπύρα από ό,τι πρέπει. Και όλο αυτό που ξεδιπλώνεται εκείνη την ώρα μπορεί να είναι πολύ διαφωτιστικό για όλα τα μέλη σε σχέση με τους ρόλους που στην ευρύτερη οικογένεια ο καθένας αναλαμβάνει. Στο παράδειγμα τώρα που λες, σκέφτομαι ότι όταν αυτό γίνεται ορατό, ο γιος θα γυρίσει να πει μετά στη μάνα ότι τώρα εσύ γιατί ακούς τον παππού και εσύ ρε παππού γιατί ανακατεύεσαι. Και γίνεται μετά αυτό το πάρτι που λέμε ότι στα οικογενειακά τραπέζια δημιουργούνται καυγάδες ή διενέξεις. Αλλά όλες αυτές οι διενέξεις δεν είναι για την μπύρα εκείνη τη στιγμή που έχει πιει το παιδί παραπάνω. Είναι για το ποιος έχει τον έλεγχο από πίσω, για το ποιος δίνει τις διαταγές. Εγώ γιατί δεν έχω μία μαμά που στέκεται, ας πούμε, και πρέπει να τα ακούω όλα από τον παππού μου και πόσο μπορεί να έχει καταπίεση ο παππούς μου και τη μαμά μου, αλλά και εμένα κατ' επέκταση σαν γιο της μαμάς μου. Οπότε στα οικογενειακά τραπέζια κάπως αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν μαλώνουμε για αυτά που συμβαίνουν στο τραπέζι. Μαλώνουμε για όλα αυτά που έχουν γίνει από τότε και δεν έχουν επιληθεί μέχρι σήμερα. Και με μικρές αφορμές, όπως είναι η μπύρα, όπως είναι το ποιος θα πλύνει τα πιάτα, όπως είναι το ποιος θα κάτσει πού, όλα μας τα παλιά μοτίβα, όλοι μας οι παλιοί ρόλοι, και ξεδιπλώνονται και συμβαίνει αυτό που συμβαίνει εκείνη την ώρα. Εκείνη την ώρα που, εντάξει, πολλές φορές μπορεί να είναι πολύ. Μπορεί να θέλουμε να το αποφύγουμε κιόλας. Μπορεί να μην θέλουμε να πάμε στο τραπέζι για να αποφύγουμε αυτές τις συγκρούσεις. Ναι. Πάντως, κάτι πολύ εντυπωσιακό που συμβαίνει με τις συγκρούσεις είναι ότι ενώ σε αυτά τα παραδείγματα που έθεσες μπορεί το επίκεντρο της σύγκρουσης να γίνεται ένας γιος, ας πούμε, όταν αυτό παίρνει πλέον πολύ μεγάλη έκταση, γιατί υπάρχει και αυτό το άγχος του να μην χαλάσουμε, ας πούμε, το κλίμα, ναι, χρονιάρες μέρες, πάρα πολύ παίζει αυτό. Συνήθως αυτό που κάνουν εκπληκτικά όμως οι οικογένειες είναι ξαφνικά να συνασπίζονται όλα τα μέλη και να παίζουν στην ίδια ομάδα, ας πούμε, σε σχέση με κάτι άλλο εξωτερικό όμως της οικογένειας. Ένας γείτονας, κάποιος που έκανε κάτι και όλοι μαζί ξαφνικά από αυτόν τον διχασμό που υπήρχε, γίνονται μια ομάδα εναντίον κάτι όμως εξωτερικού, το οποίο είναι πολύ λιγότερο απειλητικό, βέβαια, από την αφήγηση αυτής επίσης της τέλειας οικογένειας, το εμείς τι αγαπημένοι που είμαστε και πάντα όλη η οικογένεια κάθε χρόνο τρώμε μαζί και το θέλουμε όλοι. Αυτό εννοείται. Και περνάμε όλοι φανταστικά. Και δεν είναι και τυχαίο που σε πολλά τραπέζια κάπως υπάρχουν συγκεκριμένες συζητήσεις που θα γίνουν στάνταρ. Που κάπως οι άνθρωποι τις περιμένουν ότι θα συζητήσουμε, ας πούμε, για τα πολιτικά σε μια οικογένεια. Στάνταρ. Σε μια άλλη οικογένεια θα συζητήσουμε για τα αθλητικά. Σε μια άλλη οικογένεια, δεν ξέρω, θα συζητήσουμε για το θείο που μένει στην Αμερική και κάτι έχει κάνει. Κάπως κάποια στάνταρ θέματα που, όπως είπες, έρχονται και μας ενώνουν σαν οικογένεια. Ναι. Και ακόμη και αυτό που σε πολλές οικογένειες είναι πραγματικά σαν να υπάρχει σενάριο. Ότι συνήθως πρώτα κάνουμε αυτό, μετά κάνουμε αυτό, θα πούμε γι' αυτό. Μία δομή. Ναι, είναι μπράβο, σαν να υπάρχει μία δομή που και αυτό με κάποιον τρόπο είναι επίσης ένας κανόνας της κάθε οικογένειας. Να μην αποκλίνουμε από τη δομή. Ναι, γιατί τι συμβαίνει αυτό το φανταστικό? Όταν αποκλίνουμε από τη δομή και από το οικείο, υπάρχει απειλή με κεφαλαία και φωτεινά γράμματα. Οπότε τα μέλη, επειδή το γνωρίζουν αυτό, σαφώς θα προσπαθήσουν να μειώσουν αυτή την απειλή. Τι εννοείς απειλή?
Απειλή, στην ουσία, για το συγκεκριμένο που συζητάμε, έτσι, εννοώ το κομμάτι του να φύγουμε από το προστατευτικό κομμάτι που υπάρχει για τη διατήρηση του συστήματος. Ακριβώς επειδή τα συστήματα διαμορφώνονται και λειτουργούν με τέτοιο τρόπο ώστε να υπάρχει αυτό που λέμε η ομοιόσταση. Η ισορροπία, ακριβώς. Άρα ο καθένας, σε αυτό που λέγαμε και νωρίτερα, θα έχει τον ρόλο του, έναν αρκετά παγιωμένο ρόλο. Και όπως σε αυτό το παράδειγμα, οποιοσδήποτε αποκλίνει από αυτό που πρέπει να συμβαίνει, σε εισαγωγικά το πρέπει, απειλεί την ομοιόσταση, άρα την ισορροπία και την ένωση της οικογένειας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όλα τα μέλη να κάνουν αυτό που χρειάζεται να κάνει ο καθένας για να μην απειλείται και να μην διαταράσσεται αυτή η ισορροπία. Και τι θα γίνει άμα διαταραχθεί αυτή η ισορροπία? Συνήθως αυτό που σκέφτονται οι άνθρωποι ότι θα συμβεί είναι η διάλυση ή η μετακίνηση, που είναι κάπως υποχρεωτικό αν δεν θέλουμε να υπάρξει αυτή η διάλυση. Επειδή ωστόσο η μετακίνηση προϋποθέτει το να έχουμε αποφασίσει ότι δεν μπορούμε να προβλέψουμε, ας πούμε, προς τα πού θα μετακινηθούμε, πού θα οδηγηθούμε. Υπάρχει μια διαδικασία και μια διεργασία μέσα σε όλο αυτό. Και επειδή ακριβώς είναι απρόβλεπτο από όλα τα μέλη, υπάρχει αυτός ο φόβος και η αγωνία του ότι ναι, αλλά εμείς τώρα, μωρέ, καλά δεν είμαστε, αφού καλά έχουμε μάθει να λειτουργούμε, ξέρω τι θα πει ο Κώστας, ξέρω τι θα κάνει η Ελένη, μια χαρά θα είμαστε. Υπάρχει αυτό το απρόβλεπτο που δεν μπορώ να προβλέψω εκεί τι θα κάνει ο Κώστας και η Ελένη ή οποιοδήποτε. Άρα, όταν ο ένας από το σύστημα πάει να μετακινηθεί, αναγκάζει και εμένα να υπάρξω αλλιώς, να υπάρξω διαφορετικά. Και φυσικά. Αυτό είναι πολύ απειλητικό και κάνω τα πάντα για να το αποφύγω. Εγώ θέλω να προσθέσω και κάτι ακόμα, γιατί έτσι όπως το είπες, Χριστίνα, έτσι όπως εγώ το άκουσα μάλλον, ήταν σαν να λες ότι αποφεύγω την απειλή στην οικογένεια. Προσπαθώ να λειτουργήσω προστατευτικά, ας πούμε, για τη διατήρησή της. Θέλω να προσθέσω ότι το προστατευτικά δεν σημαίνει να μην μαλώσω ή να μην τσακωθώ, γιατί πολλές οικογένειες την ισορροπία τους τη βρίσκουν μέσω του καυγά. Δηλαδή υπάρχουν οικογένειες που θα πάνε, θα μαλώσουν, θα αρχίσουν να φωνάζουν, θα έτσι. Μπορεί και να βρίζουν ένα τον άλλον με έναν τρόπο και να φύγουν από το τραπέζι και του χρόνου πάλι δεν θα είμαστε και πάλι θα βριζόμαστε και το ώρα που θα είναι μια ισορροπία σε αυτό το οικογενειακό σύστημα. Και κάπως σκέφτομαι ότι επειδή πολλοί θεωρούν αυτό απειλητικό, αυτό μπορεί να μην είναι επί της ουσίας απειλητικό. Μπορεί να σου χαλάει εκείνη την ώρα τη διάθεση, μπορεί να μην θες να κάτσεις να το ζήσεις γιατί είναι κουραστικό, είναι δυσβάσταχτο ενδεχομένως κάποιες φορές. Παρ' όλα αυτά, με μια οικογένεια με την οποία μπορούμε να φωνάξουμε τόσο πολύ και να αισθανόμαστε ότι είναι OK που φωνάζουμε τόσο πολύ, δεν θα διαλυθεί η σχέση, είναι και μια οικογένεια που έχει ασφάλεια. Οπότε θέλω απλά να προσθέσω εδώ στο κομμάτι της απειλής, δηλαδή να διευκρινίσουμε ότι δεν είναι μόνο το ήσυχο και το ήρεμο και το να μιλάμε για όλα τα εξωτερικά για να μην δούμε τα δικά μας. Πολλές φορές βλέπουμε τα δικά μας και μαλώνουμε γι' αυτά και πάλι υπάρχει ισορροπία. Άρα λες ότι το ασφαλές δεν είναι απαραίτητα το ήρεμο. Ακριβώς. Για κάποιες οικογένειες το ασφαλές είναι κάτι που περιέχει πολλή ένταση. Ακριβώς. Και ότι αυτό υποδεικνύει ότι η οικογένεια είναι ένα ασφαλές περιβάλλον για μένα, γιατί μπορεί να αντέξει την έντασή μου. Ακριβώς. Βέβαια. Ναι. Βέβαια, νομίζω ότι είναι σημαντικό να θίξουμε και τον παράγοντα του αν είναι λειτουργικό αυτό. Γιατί συνήθως όταν ένα μέλος έχει την ανάγκη να διαφοροποιηθεί, όπως λέγαμε και νωρίτερα, και άρα να φέρει το οικογενειακό σύστημα σε ένα άλλο σημείο ισορροπίας, που μεσολαβεί αυτό το απρόβλεπτο, όπως το συζητήσαμε, δεν σημαίνει μάλλον ότι είναι λειτουργική αυτή η συνθήκη, τουλάχιστον για το άτομο που έχει την ανάγκη να μετακινηθεί σε κάτι διαφορετικό. Προφανώς, για να έχει κάποιος πάντως την ανάγκη να μετακινηθεί και να δει τον εαυτό του σε μια άλλη συνθήκη, στα πλαίσια αυτής της οικογένειας, προφανώς αυτό που συνέβαινε μέχρι πρότινος δεν του ήταν λειτουργικό. Οπότε και γι' αυτό υπάρχει ανάγκη της μετακίνησης. Το ότι έχω μάθει να συγκρούομαι και άρα μου είναι εκεί αυτή η σύγκρουση, δεν σημαίνει ότι έχω ψάξει το αν όντως μου είναι λειτουργικό όλο αυτό. Οπότε συμφωνώ σε αυτό που λες πάρα πολύ, αλλά έχουμε λίγο να δούμε και το παράγοντα αυτό της λειτουργικότητας. Και για το κάθε μέλος. Και τώρα για την οικογένεια είναι και μια άλλη συζήτηση με το τι είναι λειτουργικό για τη συνέχιση της οικογένειας. Μου έρχεται πολύ τώρα η αντίφαση αυτή που υπάρχει στο τι είναι λειτουργικό και τι μας λειτουργεί εμάς. Και ότι μπορεί κάτι να μας λειτουργεί όντας πολύ δυσλειτουργικό. Για την οικογένεια. Ναι, αυτό που είπες, όχι, λειτουργικό για την οικογένεια, δυσλειτουργικό αντικειμενικά εν γέννη. Δηλαδή το να πλακωνόμαστε ή το να τσακωνόμαστε ή το να καυγαδίζουμε πάρα πολύ είναι κάτι δυσλειτουργικό, γιατί επιβαρύνει
το νευρικό μας σύστημα και εμάς εν γέννη. Αλλά λειτουργεί η οικογένεια με αυτόν τον τρόπο και τη βλέπεις ότι δεν μπορεί να αποκλίνει από αυτό και δεν μπορεί να σταματήσει να λειτουργεί έτσι. Ναι, πολύ ωραίο αυτό που είπες. Σχετικά με αυτό που ανέφερες, Χριστίνα, πριν για την ομοιόσταση, πολλές φορές η ομοιόσταση, καλά, ένα σύστημα ούτως ή άλλως πάντα μας ρουφάει. Μπορεί να θέλουμε να διαφοροποιηθούμε από το ρόλο που πάντα είχαμε και το ρόλο που μας έχει αποδοθεί σε αυτό το αρχικό πρωτογενές μας περιβάλλον, αλλά να μην μας είναι καθόλου εύκολο να αποκλίνουμε. Άρα εδώ υπάρχει πολλές φορές αυτή η αντίφαση και τη βλέπω κι εγώ παντού γύρω μου, το να θέλω να αποκλίνω και να μην είμαι πια η φασαριόζα κόρη, το προβληματικό παιδί ή ό,τι άλλο κουβαλάω και όποιον ρόλο έχω πάρει σε αυτό το σύστημα. Ταυτόχρονα όμως να μην μπορώ να φύγω από αυτό το ρόλο και να είμαι πια 20, 25, 30, 35 ετών, να θέλω να φύγω από αυτό το ρόλο, ταυτόχρονα να μένω σε αυτό το ρόλο. Αυτή η αντίφαση θεωρώ ότι μπορεί να εξηγηθεί και από το πώς με εξυπηρετεί εμένα να έχω αυτό το ρόλο, παρόλο που καθόλου δεν τον θέλω. Γιατί μπορεί να με εξυπηρετεί κάπου. Ένα παράδειγμα που δίνω συχνά είναι ότι όταν είμαι σε θέση παιδιού έχω πάντα δίκιο. Πολύ σωστό. Και μπορεί να θέλω να βγω από τη θέση του παιδιού που έχω μάθει να είμαι στο σπίτι μου, αλλά να μην το κάνω, γιατί το να μπαίνω από αυτή τη θέση σε άλλες σχέσεις έχει από πίσω του χρησιμότητα. Μια χρησιμότητα φανταστικά μεγάλη, αλλά και ένα αίσθημα ότι εγώ δικαίως θα πράξω αυτό που θα πράξω και δικαίως δεν θα μετακινηθώ, και ακόμα και να δικήσω τον άλλον ή να κάνω κάτι κακό, το να είμαι από θέση παιδιού μου δίνει αυτό το άλοθη. Άρα ότι εγώ μπορεί να είμαι κακοποιητική απέναντί σου ή αυστηρή ή δυσλειτουργική, που είσαι φίλη μου, ας πούμε, αλλά μέσα μου να αισθάνομαι ότι έχω δίκιο που το κάνω. Νομίζω πολλές φορές αυτό απορρέει από τη θέση παιδιού. Όντως δεν σημαίνει απαραίτητα το ότι επειδή στο τώρα μας κάνουμε κάτι, συνεχίζουμε να κάνουμε κάτι, νιώθουμε εμείς σε όλα μας τα σημεία, ας πούμε, καλά με αυτό, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει και κάτι πάρα πολύ σημαντικό που χρειάζεται να διατηρήσω και γι' αυτό συντηρώ, ας πούμε, αυτόν τον ρόλο μου, χωρίς να μου είναι απαραίτητα πάρα πολύ λειτουργικός στο μέσα μου. Αλλά σε αυτό που χρειάζεται να διεκδικήσω ενδεχομένως ή να πετύχω, μου είναι. Με αυτά τα βοτίβα είναι πάρα πολύ βαθιά ριζωμένα. Αρχικά είναι πάρα πολύ δύσκολο να τα δούμε για αρχή. Ακόμα και αν τα δούμε όμως, είναι τόσο βαθιά ριζωμένα που δεν είναι εύκολο να τα αποτάξουμε. Συν του ότι είναι μοτίβα τα οποία μας έχουν βοηθήσει να επιβιώσουμε μέσα στο σύστημα στο οποίο μεγαλώσαμε. Και δεν μιλάω μόνο για την οικογένεια, μιλάω και για το σχολείο και για το ευρύτερο περιβάλλον στο οποίο μεγαλώνει ένα παιδί. Γιατί δομούμε την προσωπικότητά μας από όλα τα περιβάλλοντα στα οποία βρισκόμαστε μεγαλώνοντας. Όταν λοιπόν εμείς καλούμαστε να διαφοροποιηθούμε από αυτά, κάπως καλούμαστε να πούμε ότι πρέπει να εμπιστευτώ και το άγνωστο. Πρέπει να φύγω από την ασφάλεια του γνωστού, του πράγματος που γνωρίζω, των δυναμικών που γνωρίζω. Γιατί γνωρίζω ότι άμα γίνω παιδί, θα πάω έτσι, ο άλλος θα αντιδράσει κάπως έτσι και κάπως θα είναι ένα στάνταρ μοτίβο, το οποίο όμως εγώ το ξέρω. Ακόμα και αν μου δυσλειτουργεί, το γνωρίζω και νιώθω ασφάλεια μέσα αυτό, γιατί ξέρω τι θα γίνει. Αν διαφοροποιηθώ και πάω κάπως αλλιώς στη σχέση, δεν ξέρω τι θα γίνει. Και εκεί υπάρχει ο κίνδυνος του αγνώστου. Αφού δεν το γνωρίζω, φοβάμαι να το τολμήσω. Νομίζω πως προστατεύω το νόημα. Δηλαδή, η ασφάλεια αυτή που έρχεται είναι η ασφάλεια που μου παρέχει η νοηματοδότηση που πάντα έκανα. Δηλαδή, το να ξέρω ότι ο μπαμπάς μου είναι έτσι, εμάς η οικογένειά μας λειτουργεί κατά αυτόν τον τρόπο. Εγώ είμαι αυτή. Είμαι το προβληματικό παιδί. Προστατεύω το νόημα που είχα χτίσει στη μέχρι τώρα ζωή μου. Και επίσης δεν μπαίνω στη διαδικασία να ξεβολέψω, αν δεν μετακινηθώ. Έτσι. Και πόσο συχνά, ας πούμε, και μιας και λέμε για τα οικογενειακά τραπέζια σήμερα, υπάρχει αυτή η καρδιακιά η μάνα, ας πούμε, έτσι, που δεν θέλω να την ταράξω και όλοι είμαστε ότι το ξέρουμε ότι υπάρχει, ας πούμε, κάποιος που όταν υπάρχει τίθεται ένα ζήτημα θα συμπεριφερθεί με αυτόν τον τρόπο. Οπότε όλοι μαζί γνωρίζουμε ότι δεν πρέπει να κάνουμε κάτι. Δεν μας επιτρέπεται. Δεν χωράει αυτή η διαφοροποίηση σε αυτό που συμβαίνει εδώ. Και ότι το πρόβλημα υγείας της μαμάς, για παράδειγμα, θα αντιπροσωπεύει την αντίσταση. Την αντίσταση, ακριβώς. Την αντίσταση. Επίσης, να προσθέσω εδώ ότι κάπως η οικογένεια γνωρίζει τι ήμασταν πριν γίνουμε αυτό που είμαστε σήμερα. Γνωρίζει όλο μας το μεγάλωμα, όλες μας τις ανασφάλειες, το τι έχουμε περάσει, και γι' αυτό είναι και πολύ πιο δύσκολο στα μάτια τους να γίνουμε κάτι άλλο. Δηλαδή, ειδικά οι γονείς
που μας έχουν μεγαλώσει, ρε παιδί μου, και που μας βλέπουν σαν το παιδί τους. Είμαστε πάντα το παιδί τους. Δεν πάνε να είμαστε 60 χρονών και να έχουμε παιδιά και να έχουμε και γόνια. Είμαστε τα παιδιά των παππούδων, των γονιών μας. Φοράνε τα συγκεκριμένα γυαλιά, ότι αυτό είναι το παιδί μου. Και ως παιδί μου θα το βλέπω. Και βέβαια να πούμε ότι οι δύο ρόλοι μπορούν να συνυπάρχουν, έτσι. Απλώς χρειάζεται να διαφοροποιούνται ανάλογα ίσως το πλαίσιο στο οποίο βρισκόμαστε. Δηλαδή, προφανώς όταν γινόμαστε γονείς δεν παύουμε να είμαστε τα παιδιά των γονιών μας. Απλώς είναι πάρα πολύ ωραίο και υγιές να μην αντιμετωπιζόμαστε μόνιμα με αυτό μας τον ρόλο, ως τα παιδιά τους, αυτό εννοώ. Επίσης, αυτό που σκέφτομαι είναι η ισορροπία του συστήματος, ποιον εξυπηρετεί. Τώρα, μόλις αναλύσαμε το ότι εμένα μπορεί να με εξυπηρετεί και αυτό να είναι πολύ αντιφατικό, γιατί και να θέλω να διαφοροποιηθώ και να μην αντέχω, αλλά νιώθω ότι αυτός που εξυπηρετείται πιο πολύ από το να μην αναδιαμορφωθεί καθόλου η οικογένειά μας είναι αυτός που έχει τα περισσότερα να χάσει από αυτήν την αναδιαμόρφωση. Είναι αυτός δηλαδή που μπορεί να έχει τις μεγαλύτερες αντιστάσεις. Είναι αυτός που μπορεί να πρέπει να αποτάξει πολλές του ταυτότητες για να γίνει ένας άλλος μπαμπάς. Ή ένας μπαμπάς που θα συνειδητοποιήσει ότι έχει κάνει λάθος πράγματα, τα οποία ήρθε η κόρη του να το δείξει. Αυτός δεν θέλει σε καμία περίπτωση να τα δει, οπότε την ονομάζει προβληματική. Όπως έχουμε συζητήσει για τα συστήματα και για το πόσο καλά πλαισιωμένοι είναι όλοι οι ρόλοι που υφίστανται κτλ. Νιώθω ότι είναι πολύ σημαντικό το ερώτημα του πώς εγώ μπορώ να φύγω αλόβητος από ένα οικογενειακό τραπέζι. Και το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό είναι το να συνειδητοποιήσουμε ότι δεν απευθύνονται όλα σε εμένα. Δηλαδή πολλά μπορεί να ακούγονται ή να λέγονται σε εμένα, αλλά δεν σημαίνει ότι όλο αυτό το φορτίο, ας πούμε, η πληροφορία αντιστοιχεί όντως. Ότι με αφορά στα αλήθεια. Ναι, ακριβώς. Μπορεί να είναι δηλαδή κάτι που έρχεται και αφορά την θέση αυτού που μου τα λέει, όχι εμένα στην πραγματικότητα. Είναι προσχηματικό δηλαδή. Ναι. Δηλαδή όταν έρχονται και μας λένε, μα παιδί θα κάνετε αφού τόσο και χρόνια είστε μαζί. Δεν είναι προσωπικό αυτό. Δεν έχει να κάνει με το αν εσύ θα κάνεις παιδί συγκεκριμένα. Είναι η προσδοκία του άλλου να γίνει παππούς ή γιαγιά. Να δεν θα δω εγώ το παιδάκι μου νυφούλα. Ναι. Αγαπημένο. Best of. Ναι. Οπότε νομίζω ότι χρειάζεται και να διαφοροποιήσουμε πέρα από τους εαυτούς μας και το τι όντως μας αφορά. Και όχι να μην τα παίρνουμε τόσο της μετρητής, αλλά να μην τα εσωτερικεύουμε τόσο σαν κάτι που όντως εμείς θα έπρεπε να ικανοποιήσουμε. Γιατί δεν μπορούμε να αλλάξουμε το σύστημα στο οποίο μεγαλώσαμε. Μπορούμε όμως να δούμε τι θέση θέλουμε να έχουμε από εδώ και πέρα σε αυτό. Και άρα να το επηρεάσουμε με αυτόν τον τρόπο. Ναι, γιατί αλλάζοντας εμείς θέση, αυτομάτως θα αλλάξουν και οι υπόλοιποι θέση. Είναι σαν να καθόμαστε σε ένα τραπέζι όλοι μαζί. Αν εγώ κάποια στιγμή σηκωθώ από την καρέκλα μου και πω ότι θέλω να κάτσω κάπου αλλού και πάω να κάτσω κάπου αλλού, αναγκαστικά και ο άλλος που κάθεται εκεί που θέλω να πάω να κάτσω, θα πρέπει να σηκωθεί και θα γίνει μια μετακίνηση. Βέβαια, αυτό έτσι που το περιγράφουμε εμείς θεωρητικά, δεν είναι. Το λέμε θεωρητικά και ακούγεται εύκολο. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Δεν είναι ότι από μια μέρα στην άλλη εγώ θα αποφασίσω ότι αυτά που θα ακούσω στο οικογενειακό μου τραπέζι δεν με επηρεάζουν. Χρειάζεται όμως λίγο τσουκουτσούκου να αρχίσω να βλέπω την εσωτερική μου ενδυνάμωση για το πώς μπορώ να σταθώ απέναντι σε αυτά και να δω ποια είναι η καινούργια θέση που θέλω να έχω. Και να επιλέξω το πώς χρειάζομαι να υπάρχω. Ναι. Σε αυτό το οικογενειακό σύστημα, ας πούμε. Ήθελα εδώ να προσθέσω ότι η αλλαγή και η διαφοροποίηση είναι μια πράξη ελευθερίας. Και η ελευθερία δεν είναι εύκολη. Και πολλοί άνθρωποι τη φοβούνται. Γιατί μου φέρνει μια τεράστια ευθύνη του εαυτού μου και μια αποσταθεροποίηση πολύ μεγάλη. Και πολύ συχνά έχω συνηθίσει να υπάρχω μέσα στο καθρέφτισμα της οικογένειάς μου. Και αν διαφοροποιηθώ εγώ από την οικογένειά μου, δεν ξέρω αν μπορώ να αντέξω να υπάρχω χωρίς να καθρεφτίζομαι ή να αλλάζω χωρίς να καθρεφτίζομαι, γιατί μπορεί να αλλάξω. Μπορεί να γίνω ένας άνθρωπος που στα δικά μου μάτια είμαι καλύτερος από αυτό που ήμουν προηγουμένως, αλλά η μαμά μου που επιζητώ την επικύρωσή της να μην μπορεί να μου το αναγνωρίσει, γιατί πλέον δεν την εξυπηρετεί. Άρα το να αλλάξω και να γίνω κάτι καλύτερο από αυτό που ήμουν πριν, χωρίς να έχω όμως την αποδοχή ή όχι μόνο την αποδοχή και το να με δουν οι γονείς μου να το κάνω αυτό και απλά να μου το αναγνωρίσουν ότι το κάνω, μπορεί να είναι πολύ απειλητικό, γιατί θα είμαι μόνος μου, θα είμαι μόνη μου, θα υπάρξει μοναξιά σε αυτή την αλλαγή και θα πρέπει εγώ να κάτσω και να επικυρώσω τον εαυτό μου και να, να σχηματίσω το αξιακό μου σύστημα και να πω ότι με βάση τα δικά μου κριτήρια αυτό είναι καλό, με βάση τα δικά μου κριτήρια εγώ έχω γίνει αυτή που πάντα ήθελα. Η μαμά μου δεν είναι εκεί όμως να το αγκαλιάσει αυτό, ούτε καν να το αναγνωρίσει. Παράλληλα, θέλω να συμπληρώσω αυτό που είπες, Ελεονόρα, ότι αποφασίζοντας να ελευθερωθώ από τα δικά τους κριτήρια και να πάω να κάνω κάτι που εγώ θέλω και να διαφοροποιηθώ,
Παίρνω την ευθύνη της ελευθερίας μου, παίρνω την ευθύνη του εαυτού μου. Για πολλούς, δεν είναι μόνο το να πάρω την ευθύνη του εαυτού μου. Παίρνουν και όλη την ευθύνη για το πώς θα αλλάξει η οικογένεια. Δηλαδή, πόσο εγώ θα πάω να το κάνω αυτό στην οικογένειά μου και να τους απορρίψω και να τους αποδομήσω ότι έχουν χτίσει. Αυτή η ευθύνη, βέβαια, να πούμε ότι δεν είναι δική μας. Εμείς αποφασίσουμε για τον εαυτό μας και ο καθένας βλέπει τι θέλει να κάνει. Απλά το παραθέτω γιατί όντως πολλοί άνθρωποι δυσκολεύονται πολύ να διαφοροποιηθούν, γιατί φοβούνται το πώς θα γκρέμισμα. αλλάξει. Ακριβώς. Ότι είναι δική μου ευθύνη μετά το τι θα γίνει σε όλη την οικογένεια, ενώ δεν είναι στην πραγματικότητα. Ευθύνη μου είναι ο εαυτός μου. Άσε που μπορεί και να μην γίνει τίποτα. Επίσης. Τίποτα επιζήμιο. Ναι. Τι ωραία προσθήκη αυτή. Μπορεί να το αρνηθούν τόσο πολύ, να μην τον αγωνίσουν, να μην το βλέπουν, δεν θα πάθουν απολύτως τίποτα. Τίποτα. Και τα έχουμε δει αυτά. Ναι, τα έχουμε δει να γίνονται. Αλλιώς δεν θα το έλεγα. Ναι. Πάντως και εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω αυτό που είπες, ότι με το καθρέφτισμα το έθεσες πολύ ωραία αυτήν την αλλαγή. Αυτή η αλλαγή επίσης αφορά και στο ότι χρειάζεται πλέον να με δω εγώ για εμένα. Και νομίζω ότι αυτό όταν συμβαίνει είναι πάντα σοκαριστικό ίσως ως ένα βαθμό, γιατί έχω μάθει και εγώ να με βλέπω μέσα από φακούς άλλων. Άρα έχω το προνόμιο και το δικαίωμα να επιλέξω με ποιους φακούς θα με δω εγώ τώρα. Και επειδή μπορεί να μας ακούνε και γονείς, κάπως εγώ θέλω να πω ότι μέχρι μια ηλικία είναι αναγκαίο για το παιδί να καθρεφτίζεται. Καλέ. Έτσι. Και σε μεγαλύτερες ηλικίες. Αλλά από ένα σημείο και μετά χρειάζεται να βλέπουμε εμείς τι θέλουμε για τον εαυτό μας. Δηλαδή, το λέω αυτό για να μην το ακούσει κανένας γονέας και πει: «Ωχ, Παναγία μου, πώς καθρεφτίζω το παιδί μου και πώς το βλέπω, γιατί μέσα από τα μάτια». Είναι απόλυτα φυσιολογική διαδικασία. Είναι της ανάπτυξης. να καθρεφτιστώ για να υπάρξω. Ακριβώς. Γιατί μέσα από το καθρέφτισμα του άλλου επικυρώνω την ύπαρξή μου. Γιατί απλά αν δεν είσαι εσύ εδώ να με δεν δεις. θέλω πια το καθρέφτισμα, πρέπει να απελευθερωθώ από το. Ακριβώς. Γιατί αν δεν είσαι εσύ εδώ να με δεις, εγώ υπάρχω στα αλήθεια. Αν είμαι μόνη μου, μπορεί να μην υπάρχω. Σαν παιδί. Αλλά ναι, σαν παιδί. Νομίζω ότι για σήμερα είμαστε καλά για αυτό το τραπέζι. Δεν θα πούμε του χρόνου πάλι. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν εδώ μαζί μας. Θα το πούμε σε ένα επόμενο Unfold.